Χωρίζουμε τα φύλλα στη μέση. Μελίνα Καραϊβανό φτιάχνει αλογάκι με βαγιά. Περνάμε από κάτω και μέσα για να σιγουρέψουμε την κατασκευή. Ωραία. Κάνουμε το ίδιο και για τα δύο φύλλα λοιπόν, τα οποία σχίζουμε στη μέση σχίζουμε σε 3 ίσα μέρη. Το ίδιο και για το άλλο. Τοποθετούμε σαν βάση τα φύλλα και ταυτόχρονα ξεκινάμε το πλέξιμο. Παίρνουμε το πρώτο δεξιά φυλαράκι και το αφήνουμε και ξεκινάμε το πλέξιμο πάλι από το δεύτερο φυλαράκι. Το τσακίζουμε και το πλέκουμε προς τα αριστερά. Το ίδιο κάνουμε και για τα επόμενα. Τα τσακίζουμε και τα πλέκουμε προς τα αριστερά. Αφήνουμε 2 για τα ποδαράκια του αλόγου. Και ξεκινάμε πάλι το ίδιο πράγμα από την άλλη μεριά. Φτιάχνονται σιγά σιγά με αυτόν τον τρόπο το κάτω μέρος του αλόγου, την κοιλιά του. Ας το κόψουμε μετά. Σφίγγουμε την κατασκευή για να τη σιγουρέψουμε. Και συνεχίζουμε. Εναλλάξ πλέκοντας.
Αφήνουμε πάλι τα δύο και γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά. Όταν έχουμε... το επόμενο στάδιο είναι το άλλο, Ωραία. Πλέκουμε πάλι προς τα αριστερά. Και αφού πλέξουμε και αυτά πάλι αφήνοντας 2, γυρίζουμε αντίστροφα τώρα και πλέκουμε προς τα δεξιά. Για να φτιάξουμε το κεφάλι του αλόγου. Αφήνουμε πάλι 2 και πλέκουμε από την άλλη πλευρά. Πλέκουμε πάλι το τελευταίο μας φιλαράκι. Το οποίο το γυρίζουμε πίσω για να ασφαλίσουμε την κατασκευή. Και το αλογάκι μας είναι έτοιμο. Να το δούμε. Και το χρόνου.